θα σας κάνω μια ανακοίνωση, ενημέρωση. Δεν θα κάνω το βίντεο, το vlog, γιατί τώρα το συνειδητοποίησα. Γιατί, για βρείτε το τάμπλετ μου δεν έχει πάυσει. Οι κάμερες και τα τάμπλετ έχουν πάυσει και μετά ξεκινάνε από εκεί που θέλεις εσύ. Δηλαδή, αν θέλουν να μην δείξουν κάτι σημαντικό στο βίντεο, πατάνε παύση και μετά το θέλουν να δείξουν κάτι σημαντικό, ξαναρχίζουν. Εγώ δεν το έχω αυτό, οπότε δεν θα κάνω το vlog δυστυχώς. Αλλά θέλω να κάνω vlog. Θα δούμε. Αυτό ήθελα να σας πω. Το ξέρετε. Και λοιπόν, η Έλα μου είπε ότι στο πάρτι θα πάω 6 ώρα. Και θα φύγω από τις 6 παρά 10 εγώ. Ναι. Εγώ αντίθηκα, έκανα τα πάντα. Και ναι. Περιμένω τώρα εδώ. Και κάθομαι. Αλλά όπως σας είπα, αυτό το πράγμα, να ξέρετε. Και συγγνώμη που εγώ και ξέρω σας υποσχέθηκα. Σας υποσχέθηκα ότι θα κάνω vlog και τελικά δεν θα κάνω. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Αλλά τώρα κι εγώ το ανακάλυψα αυτό το πράγμα, ότι δεν έχει πάυσει. Τώρα το ανακάλυψα, σήμερα. Συγγνώμη. Αλλά κάτι θα κάνω. Θα δω. Οπότε κάντε μια εγγραφή, ένα like και αφήστε μου σχόλια από κάτω για το τι βίντεο θέλετε να κάνω, ό,τι βίντεο θέλετε εσείς να κάνω, ό,τι βίντεο θέλετε εσείς εκτός από χαζά challenge. Οπότε, φιλιά και πολλά. Γεια σας! Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο θα σας κάνω μια ανακοίνωση, ενημέρωση. Δεν θα κάνω το βίντεο, το vlog, γιατί τώρα το συνειδητοποίησα. Γιατί, για βρείτε το τάμπλετ μου δεν έχει πάυσει. Οι κάμερες και τα τάμπλετ έχουν πάυσει και μετά ξεκινάνε από εκεί που θέλεις εσύ. Δηλαδή, αν θέλουν να μην δείξουν κάτι σημαντικό στο βίντεο, πατάνε παύση και μετά το θέλουν να δείξουν κάτι σημαντικό, ξαναρχίζουν. Εγώ δεν το έχω αυτό, οπότε δεν θα κάνω το vlog δυστυχώς. Και δεν ξέρω αν θα ξαναμπορέσω να κάνω vlog. Όχι ότι έκανα ποτέ, να το πω. Θα δούμε. Ή θα το φτιάξω μαζί με τον μπαμπά μου, ή θα δούμε. Αλλά θέλω να κάνω vlog. Θα δούμε. Αυτό ήθελα να σας πω. Το ξέρετε. Και λοιπόν, η Έλα μου είπε ότι στο πάρτι θα πάω 6 ώρα. Και θα φύγω από τις 6 παρά 10 εγώ. Ναι. Εγώ αντίθηκα, έκανα τα πάντα. Και ναι. Περιμένω τώρα εδώ. Και κάθομαι. Αλλά όπως σας είπα, αυτό το πράγμα, να ξέρετε. Και συγγνώμη που εγώ και ξέρω σας υποσχέθηκα. Σας υποσχέθηκα ότι θα κάνω vlog και τελικά δεν θα κάνω. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Αλλά τώρα κι εγώ το ανακάλυψα αυτό το πράγμα, ότι δεν έχει πάυσει. Τώρα το ανακάλυψα, σήμερα. Συγγνώμη. Αλλά κάτι θα κάνω. Θα δω. Οπότε κάντε μια εγγραφή, ένα like και αφήστε μου σχόλια από κάτω για το τι βίντεο θέλετε να κάνω, ό,τι βίντεο θέλετε εσείς να κάνω, ό,τι βίντεο θέλετε εσείς εκτός από χαζά challenge. Οπότε, φιλιά και πολλά.